φορά το βλέπω αυτό. Τι είναι αυτό? Άμα να ρωτήσουμε τη μαμά σου. Μαμά μου δεν είναι εδώ, να ρωτήσουμε τη γιαγιά. Είναι εδώ. Εδώ είναι. Τι? Βόντι. Εγώ η Ελένη Λουκά, με τη βοήθεια του Οσίου που τα πει ο παιδιά μας και της Αγίας Λουκριτίας, με τη βοήθεια από τις αυτές που είχα φέρει από τα κάτω, δεν θυμάμαι, φοβερή βοήθεια ήτανε, καταπληκτική, βοηθά, είναι άθεοι, είναι λάτρεις του σατανά και του Βίλσεμπουλ, θα πάω εγώ η Ελένη Λουκά στη Λάρισα να τους σώσω όλους, εγώ να πάω, εγώ θα τους σώσω. Είναι αμαρτία. Καμιά φορά πρέπει να το πω. Λοιπόν, πείτε μας τη γνώμη σας στο εξής θέμα. Το θέμα μας είναι το εξής. Αντίχριστο 666! Δεν υπάρχει θέμα, όλοι οι αντίχριστοι αλήτες λάτρεις των φαλακρών. Πάμε. Με τον ανακλαστήρα, ανακλαστήρα 666. Έλα να προσκυνήσεις τον Χουντίνι του παγκόσμιου ποδοσφαίρου. Έλα ρε μάγκα, σου δίνω και 3 γκολ αβάντζο. Φλόρε, φλόρε. Που θα μου πεις εσύ πως δεν ξέρω εγώ ποδόσφαιρο. 5, 4, 3, 2, 1. Τι καταπληκτικός καπουτσίνο. Αυτές οι 3 φίλες έχουν πρόβλημα. Δεν μπορώ να δώσω λέξη. Ουράνιος καπουτσίνος. Αντεπλουτισμένος. Και ποιος ξέρει, ίσως θα συναντήσει και τους εξωγήινους και έτσι θα βοηθήσει την ανθρωπότητα και όλοι θα λένε «Καλή μπράβο το παιδί αυτό, τι τυχερή μάνα που έχει» και τότε θα βγαίνω εγώ και τι λέω. Μάνα του. Να βρει το φάρμακο, να βοηθήσει τον κόσμο, να βοηθήσει την ανθρωπότητα και να λένε όλοι «Μπράβο στο παιδί», να το χαίρει τη μανούλα του και να βγαίνω εγώ και να λέω τι να λέω, ό,τι και να πω ψέματα. Σαν πατέρας να πω να το χαίρει τη μάνα του, εγώ μανούλα του. Και τώρα, ας ενώσουμε όλοι τα χέρια και ας προσευχηθούμε να γίνει του πόητου στριτυπίκη.